κουράγιο κοριτσάκι μου και του χρόνου θα έχει πατάκι. Κάτω! Ιωάννα, Ιωάννα, δεν μιλάει. Έχουν καλοκαιρινό, ανοιξιάτικο, μιλάει. Πού δουλεύανε και έχουν τόσα λεπτά μπορεί να μου γύρω στα σπίτια. Έχω και αυτή την απορία. Είναι εγώ πολύ καλή οικογένεια, Ιωάννα. Περιουσίες μπορεί να είναι. Τι περιουσίες. Να. Τι κάνεις μωρή Ράσκα? Τι κάνεις παιδάκι μου? Τι κάνεις? Ένας ωραίος γάμος. Στο φίλο της Ελευθερίου δεν πρόσεχε. Τι θα της γράψεις. Έχουμε κι άλλο. Κάτω Ράσκα. Ό,τι να είναι. Σε μια εκπομπή όλα αυτά. Κάτω. Παντρεύτηκε και χώρισαν. Εντάξει. Όχι. Άντε τρέχα. Τρέλα. Και αυτή η ένωση, μουστάκι με μουστάκι, τι ήταν και αυτό, ρε παιδί μου, γιατί είναι την προσώπηση. Τι είναι Ράσκα? Τι θέλεις? Ράσκα. Πάμε μέσα. 2 μήνες, δεν θα ξεχαστεί, θέλω να κάνεις να έχει το νου του, κύριε, για το εργαλείο του μουστάκι, δεν θέλω να φτάσει έτσι. Με τη λαμπάδα, το κεράκι μου. Πάμε. Πόσο τερακότα. Είσαι καλά? Είσαι καλά Ράσκα? Θα πάει να γεννήσει και θα ρωτήσει πού είναι η Βέλιος της Γουστά, δεν καταλάβετε τους χώρους θέλει για να γεννήσει. Η κοπέλα και δεν είχε θέλαμε μένει στον πλατό. Δεν το ήξερε ο Λιάδας της μεγάλης. Μήπως το ήξερε και σου λέει αυτή δεν πρόκειται να φύγει. Θα γεννήσει στον πλατό να τη διώξουν με άλλο τρόπο. Και θέλει να είναι περιμένει τώρα το σιγάρο θα μείνει μόνο. Περιμένω και εγώ τη μέρα που θα πει καλημέρα μόνος του. Περιμένω δηλαδή, θέλω να με πάτε να με ξυπνήσετε να θυμάμαι. Το θέλω. Παρακαλώ, μόνο αυτό ζητάω. Να είστε λίγο βαθμόν στην ημέρα, στις γέννας. Είναι γνωστό ότι είμαι πολύ μεγάλος θαυμαστής και τηλεοπτικός ευγενίας. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι φραντερή, είναι καταπληκτική. Δεν έχω ρωτήσει και δεν έχω καθόλου της ευγενίας. Τηρώ πολύ διακριτική στάση όλα αυτά. Εννοείται μας είπε περιφέρεια τύφους, Μέσης, οροσκόπο, Άρη, Αφροδίτη. Μίλα. Μπράβο Ράσκα. Κάτσε. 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 Να θα σκοτωθεί, θα σκοτωθεί. Ράσκα. Θα σκοτωθεί. Ράσκα. Όχι, είναι ωραίο άντρας που να σε βλέπει και κάνει να σε βοηθήσει, όχι να βγαίνει και να σου λέει. Ράσκα, τι κάνεις? Τι έπαθες? Στο πίσω δεν βρίσκεται από το σπίτι. Ήθελε το δίκαιο κάμερα. Μάλιστα. Τι είναι. Μόνη σου. Αγάπη μου. Μίλα. Μπράβο Ράσκα. Μίλα. Μπράβο Ράσκα. Δυνατά τώρα. Μίλα. Μίλα. Δυνατά. Μίλα. Δυνατά. Μίλα. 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 Μπράβο Ράσκα. Μίλα. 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 Μπράβο Ράσκα. Κόλατο. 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 Μην με γλύφεις. Κόλατο Ράσκα. Το χέρι. Ράσκα. Ποιος είναι?
Ποιος είναι? Γιατί επαναλαμβάνω. Ποιος είναι, Ράσκα? Ποιος είναι? Πολλά κηρύγματα. Και Ποιος είναι? κολλάκια στη Μίλα. ώρα το κάνουν. Μίλα. Ράσκα. Μίλα. Μπράβο, Ράσκα. Κάτσε. Ράσκα. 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 Κάτσε. Τι σου είπα? Τι μαγετσάμι ήταν αυτό που μου κάνει. Αυτό που έκανε ο σύντροφος σου άρεσε, γιατί κυνήγησε αυτό που είπε. Ναι, ξέρω πολύ. Βγαίνει λίγο πολύ. Δεν βγαίνει το λέω. Δεν βγαίνει για να πει για το σύντροφο, δεν απαντάει, απαντάει ο άντρας. Γι' αυτό πρέπει να απαντήσει. Ένα ζευγάρι που πληρώνει ένα στον άλλο. Δεν είναι μόνο ένα γραφείο τύπου. Δεν μπορεί να είναι Είναι η ίδια γραφείο τύπου. Κανονικά, δεν ακούω εγώ. Το αντίμετρο άντρα του αρδίζει με το έμβλανα. Ποιο είναι αυτό, ρε Γιάννη? από Δευτέρα, πάντα φτιάχνουμε καινούριο. Μάλιστα, γεια σου, ρε Βάνο. Χειροκροτήστε Το χέρι. Μπράβο, Ράσκα. Μπράβο. Κόλλα το. Άστο αυτό. Γιατί σήμερα ήρθα να παραδεχτώ τη μύτα μου και τα βραζιλιάνικα, τα παρακαλώ. Κάτσε. Ράσκα. Κάτσε. Ράσκα. Κάτσε. Ράσκα. Σήμερα σου έχω το απόλυτο, το καλύτερο, το ανυπέρβλητο, συμπετελή. Κακομοίρα βλέπει και της αρέσει να φιλεί. Καλά, όχι, θα γελάσετε όλοι, καλά, είναι τέλειο, έχει τέλειο. Έχεις πληρώσει όλο. Γιατί όμως το βραζιλιάνικο είπα να πάει. Γιατί πάει μια φορά, δεν ξέρω ποτέ. Έχει πάρει κάποιο βραζιλιάνικο Δεν πέρσι. κάνω, ενώ Τώρα σήμερα τι έχεις βραζιλιάνικο στην Τεντέλη? όχι,